Μα και οι ροζ ελέφαντες, Γκόλντι? Πάντα ήθελες ένα ροζ ελέφαντα. Ακουδάκι, εσύ είσαι σημαντικότερος από ένα ροζ ελέφαντα. Ευχόμαστε να γίνει ξανά μικρός. Βαρετή ευχή, αλλά αφού αυτό θέλετε... Γκόλντι, πέτυχε! Ναι, αρκουδάκι, ναι! Κοίτα με μια στιγμή, δες πως χαίρομαι πολύ. Είμαι τώρα όπως πρέπει, μια χαρά. Λατρεύω τα χαρούμενα φινάλε. Ναι, συμφωνώ. Πιάχ! Ξέρεις κάτι, Γκόλντι? Κάποτε θα μεγαλώσω, αλλά δεν χρειάζεται να γίνει τώρα. Ναι, νομίζω ότι δεν είσαι ούτε πολύ μικρός, ούτε πολύ μεγάλος. Είσαι όπως πρέπει. Ο τελευταίος είναι βάτραχος. Ακούστηκαν οι ηθοποιοί Στεφανία Χούγια, Ειρήνη Τσίγκα, Χριστίνα Αλεξίου, Γιώργος Ζαχαρόπουλος, Παναγιώτης Αποστολόπουλος. Μετάφραση Όλγα Γκαρτζονίκα. Σκηνοθεσία Ειρήνη Τσίγκα. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο Sierra Post. Αμέσως μετά, ο Τζέικ και οι πειρατές της χώρας του ποτέ στο Disney Junior. Έχουν μια σημαντική αποστολή. Δείτε τώρα στο Disney Junior πώς η φρουρά των λιονταριών υπερασπίζεται το βασίλειο. Εσύ και οι κροκόδιλοι πρέπει να φύγετε από την πηγή τώρα. Ακολουθήστε τον Κάιον! Hey, μόλις τον σώσαμε! Υπερασπιστείτε το βασίλειο! Νέα επεισόδια της Φρουράς των Λιονταριών από τη Δευτέρα 18 Απριλίου, 6:30 το απόγευμα. Και τώρα σήκω και χόρεψε με το Μίκη και τους φίλους του. Τσαπ τσου πρέπει μη βαστείτε μπρος για μια βόλτα μες στη χαρά. Για μια τσαπ τσου βόλτα, Τσακ τσου βόλτα.